Θα καλημερίσουμε τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου, τον κύριο Χάρη Βαβουρανάκη, γιατί θέλουμε με τη δική του την βοήθεια να δούμε τι αλλάζει σε ό,τι έχει να κάνει με την υγεία και τον προσωπικό γιατρό, καθώς είναι κάποια θέματα τα οποία έχουμε την υποχρέωσή μας, έχουμε υποχρέωση μάλλον όλοι να γνωρίζουμε, καθώς θα πρέπει να ενταχθούμε σε ένα σύστημα από την 1η του Ιούλη. Κύριε πρόεδρε, καλημέρα. Από τον 984, πώς είστε? Καλή σας μέρα, κυρία Βουλιαράκη, σε εσάς και στους ακροατές μας. Γεια χαρά. Χαίρομαι. Λοιπόν, από 1η Ιουλίου θα πρέπει όλοι μας να έχουμε εγγραφή και να έχουμε ένα προσωπικό γιατρό. Ποια είναι η φιλοσοφία του προσωπικού γιατρού για να το πιάσουμε από εκεί? Να ξεκινήσουμε από την αρχή που λέει ότι κάθε καθένας από εμάς έχει ήδη τον προσωπικό του γιατρό, θεωρώντας ότι ο προσωπικός γιατρός είναι ο γιατρός της εμπιστοσύνης μας, εκείνος που εμπιστευόμαστε την υγεία μας. Σωστή. Και τα προβλήματα υγείας που έχουμε. Επομένως, ναι, αυτό που θεσμοθετείται ήδη υπάρχει στη συνείδηση του Έλληνα πολίτη και όλων μας. Αυτό λοιπόν που γίνεται τώρα είναι ότι κάθε πολίτη θα πρέπει να το δηλώσει τον προσωπικό του γιατρό και με αυτή τη λογική θα έχει ένα γιατρό ο οποίος θα παρακολουθήσει την πρόληψη, θα είναι υπεύθυνος για την πρόληψη και θα είναι υπεύθυνος βεβαίως και για τα προβλήματα υγείας τα οποία θα έχει τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Δηλαδή, θέλετε να πείτε, έχω ένα προσωπικό γιατρό αυτή την ώρα που είναι ο γιατρός ο οποίος, τέλος πάντων, στον οποίο απευθύνομαι εγώ και τα μέλη της οικογένειάς μου. Εγώ που πηγαίνω προσωπικά σε αυτόν και είναι, θα πρέπει να είναι παθολόγος, θα πρέπει να είναι... Αντιλαμβάνομαι τι θέλετε να πείτε, ναι. Αυτό που ορίζεται σε αυτή τη φάση είναι ότι θα πρέπει ο προσωπικός γιατρός θα πρέπει να είναι παθολόγος ή... Ναι. Γενικός γιατρός. Ναι. Βεβαίως δίνεται τη δυνατότητα και στους γιατρούς ειδικοτήτων να εκτελούν και να είναι γιατροί, προσωπικοί γιατροί στους ασθενείς, συμπεριλαμβανομένων ειδικοτήτων εκείνων που, εν πάση περιπτώσει, οι ασθενείς απευθύνονται ήδη σε αυτούς. Για παράδειγμα, είναι νεφρολόγοι ή οποιαδήποτε ειδικότητα. Μπορεί ο ένας καρδιολόγος, θα μπορούσε υπό προϋποθέσεις να είναι. Α, μάλιστα. Εάν έχω κάποιο χρόνιο νόσημα, εάν με παρακολουθεί, θέλετε να πείτε. Ακριβώς. Και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται. Ο προσωπικός γιατρός δεν γίνεται μόνο σε κάποιες συγκεκριμένες ειδικότητες, ανήκει και σε ειδικότητες των χρονιών νοσημάτων, όπως σωστά περιγράψατε, για να μπορέσει να έχει την καλύτερη παρακολούθηση ο συμπολίτης μας, ο οποίος αντιμετωπίζει. Άρα λοιπόν, πρέπει να είναι γιατρός του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Και, κέντρα υγείας, τόμοι. Όχι. Όχι απαραίτητα. Και ιδιώτες. Και ιδιώτες. Ο νόμος που ψηφίστηκε πριν από ένα μήνα περίπου αναφέρει ακριβώς αυτό. Τι είναι αυτό το οποίο θα γίνεται μέσω αυτής της διαδικασίας προσωπικός γιατρός και έτσι επιλέχθηκε να προχωρήσουμε στο σύστημα υγείας? Νομίζω ότι είναι μια μνημονιακή επιταγή, έπρεπε να προχωρήσει, να ψηφιστεί για να έχουμε τον προσωπικό μας το γιατρό. Το ζητούμενο ποιο είναι ουσιαστικά? Προφανώς δεν θα ρωτήσετε εμένα, θα ρωτήσετε τις ανθρώπους που συνέταξαν τη διαδικασία. Αυτό που εμείς το νόμο, εμείς αυτό που πιστεύουμε είναι ότι θα πρέπει να οργανωθεί ένα σύστημα υγείας, μια πρωτοβάθμια δηλαδή υγείας τέτοια, που να μπορεί να καλύψει τις ανάγκες των συμπολιτών μας, όλων μας, δίνοντας έμφαση στην πρόληψη. Και αυτό είναι το πολύ πολύ σημαντικό. Ζητήσαμε από τον Υπουργό και αυτό φαίνεται ότι ψηφίστηκε και στον νόμο που ψηφίστηκε τις προηγούμενες μέρες στη Βουλή, το να μην υπάρχει αυτό που εμείς λέμε gatekeeping, δηλαδή να μην υπάρχουν οι παραπομπές, να είναι ελεύθερες οι παραπομπές, να μπορεί δηλαδή ο συμπολίτης μας να πηγαίνει στον γιατρό που θέλει, της ειδικότητας, χωρίς να χρειάζεται παραπομπή μέσα από τον προσωπικό γιατρό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, αυτό που πρέπει να επιδιώξει η ελληνική πολιτεία και αυτό που ουσιαστικά ωφελεί την υγεία όλων μας, ο προσωπικός γιατρός να έχει το μεγάλο βάρος της πρόληψης των ασθενειών ή των... Τώρα, να σας πω την αλήθεια, μετακινήστε κύριε Βαβουρανάκη. Γιατί είναι στο αυτοκίνητο και δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Ναι, ναι, αλλά δυστυχώς πολλά κενά υπάρχουν και νομίζω ότι δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο. Γιατί εγώ έχω ένα πλήθος ερωτήσεων, απλά πρακτικά πράγματα για τα οποία θέλω να σας ρωτήσω. Ωραία. Κύριε Βαβουρανάκη, εσείς είσαστε υποχρεωμένοι να μπείτε μέσα σε αυτό το σύστημα υγείας ως γιατροί
από όποια πλευρά και αν είσαστε, διότι όταν λέει ότι όσοι δεν εγγραφούν στο σύστημα και λαμβάνουν συνταγές και παραπεμπτικά εκτός του προσωπικού τους γιατρού θα έχουν αυξημένη συμμετοχή, είναι κάτι που σας αναγκάζει υπό αυτές τις συνθήκες να ενταχθείτε μέσα σε αυτό? Είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε τεράστια δίκαση. Νομίζω ότι αν δεν έχω διαβάσει το ΦΕΚ που βγήκε, αν το περιγράφει αυτό, σίγουρα όμως η διαδικασία της διαφοράς συμμετοχής από γιατρούς και γιατρούς είναι ένα θέμα το οποίο θα συζητήσουμε άμεσα με τον Υπουργό, διότι αυτό δημιουργεί θέματα ανισότητας και είναι ενάντια σε όποια, αν θέλετε, διευκόλυνση και δημιουργεί προβληματισμό στον, και προβλήματα στον Έλληνα πολίτη. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι με αυτόν τον τρόπο θα υπάρξει πάλι ο γνωστός συναστισμός στα ιατρία, πάλι τα γνωστά προβλήματα που έχουμε συζητήσει κατά καιρούς και μαζί, και ουσιαστικά δεν διευκολύνει, αλλά δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα. Μα ακριβώς, μα ούτως ή άλλως, εάν εσείς, αν είσαστε ο προσωπικός μου ο γιατρός και με ξέρετε, δεν ενταχθείτε σε αυτό το σύστημα και εγώ ακούω ότι, ξέρετε, δεν θα έχω τις ελαφρύνσεις που πρέπει να έχω, αυτομάτως δημιουργώ και εκεί πρόβλημα και δημιουργώ και πρόβλημα και στη σχέση μου με εσάς. Να σας το πω και ακόμα πιο απλά. Αν υπάρχει διαφορά συμμετοχής σε κάποιο φάρμακο που έχει χαρακτηριστικά ειδικότητας, και για να μην μιλήσω τη δικά μου, να πω για ένα καρδιολόγο, αντιλαμβάνεστε ότι η συνταγογράφηση πρέπει να γίνεται από τον γιατρό της ειδικότητας, γιατί εκείνος ξέρει και την πάθηση, γιατί διαφορετικά θα υπάρξουν και μεγέθυνση των δαπανών προς λάθος κατεύθυνση. Επομένως, νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να διορθωθεί αν υπάρχει, και νομίζω ότι είναι σωστό για τους λόγους που περιγράψαμε πριν. Mm-hmm. Και νομίζω, τουλάχιστον από όσα έχουμε μάθει και έχουμε διαβάσει μέχρι σήμερα, ότι πηγαίνοντας στον προσωπικό γιατρό, ο οποίος θα έχει και τη δυνατότητα, αν υπάρχει πρόβλημα και είσαι σε εκείνες τις κατηγορίες των ανθρώπων που αντιμετωπίζουν και χρόνια προβλήματα, μπορεί να έρχεται και στο σπίτι να σε εξετάζει, αλλά νομίζω ότι όλα αυτά είναι δωρεάν, έτσι δεν είναι? Δεν έχω εικόνα για αυτό το πράγμα που περιγράφεται. Νομίζω ότι γινόταν μέχρι τώρα και γινόταν πάρα πολύ καλά η συνεννόηση και η διαδικασία του Έλληνα πολίτη, του συμπολιτών, του γιατρού, της εμπιστοσύνης του. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να διαταραχθεί η προσωπική σχέση του γιατρού με τον ασθενή, και αυτό είναι το βασικό στοιχείο. Γιατί κάθε φορά που διαταράσσεται, αυτός που προσβάλλεται κυρίως είναι η υγεία, και φυσικά αυτό έχει πρόβλημα για αντίκτυπο. Μα σωστά. Ούτως ή άλλως επικαλούμε δηλώσεις του Υπουργού Υγείας του κυρίου Πλεύρη, ο οποίος σε ένα τηλεοπτικό παράθυρο των Αθηνών βγήκε και τα έλεγε αυτά. Μιλούσε για την ελεύθερη επιλογή του γιατρού, χωρίς καμία επιβάρηση για τους πολίτες. Ήταν ο Υπουργός ο οποίος έλεγε ότι ο γιατρός που επιλέγεται από τον πολίτη θα μπορεί να συνταγογραφεί, να τον επισκέπτεται ακόμα και κατοίκον αν χρειαστεί, και να τον κατευθύνει μέσα στο σύστημα υγείας, και μάλιστα είπε ότι θα υπάρχουν και κίνητρα για τους γιατρούς οι οποίοι θα συμμετάσχουν σε αυτό το νέο θεσμό, και μάλιστα ακούστηκαν και κάποια ποσά τα οποία αυτή την ώρα δεν αναφέρομαι, γιατί δεν είναι ούτως ή άλλως επί του παρόντος. Το ζητούμενο είναι εγώ ως πολίτης να διευκολύνομαι και εγώ ως πολίτης να ξέρω ότι παίρνει ένα μπόνους παραπάνω ή ανεβαίνει κατηγορία στο κομμάτι της πρόληψης αυτή η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Δεν ξέρω επίσης εάν αληθεύει αυτό που υπόθηκε, ότι εάν εγώ χρειάζομαι παραπομπή σε ένα νοσοκομείο, ότι αν δεν είναι ενταγμένος στο σύστημα ο προσωπικός μου ο γιατρός, ότι αυτό δεν θα μπορώ να το κάνω. Είναι αλήθεια? Κοιτάξτε, αυτό που έχουμε διαβάσει στο νόμο, ο οποίος ψηφίστηκε πριν από ένα μήνα, νομίζω, είναι ότι για να παραπεμφθεί στο νοσοκομείο κάποιος συμπολίτης μας, χρειάζεται γνωμάτευση είτε από τον προσωπικό του γιατρό, είτε από τον γιατρό της ειδικότητας που έχει το πρόβλημα. Για παράδειγμα, αν κάποιος ασθενής έχει ένα ορθοπαιδικό πρόβλημα που χρειάζεται χρόνιο πρόβλημα και τριχρόνιο, έτσι, και χρειάζεται αντιμετώπιση στο νοσοκομείο, θα παραπεμφθεί από χαρτί, από γνωμάτευση του ορθοπαιδικού της εμπιστοσύνης του. Αυτό είναι σωστό κατά την άποψή μας, διότι με αυτόν τον τρόπο δεν θα γίνεται η αθρώα προσέλευση χωρίς λόγο προσέλευση στο νοσοκομείο. Δεν λαμβάνεις τι θέλω να πω, και νομίζω ότι είναι σωστό η παραπομπή στα χρόνια νοσήματα με μια γνωμάτευση προς το νοσοκομείο αναφορά, στη δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας. Άλλωστε, με αυτόν τον τρόπο γίνεται ο πλήρης διαχωρισμός της πρωτοβάθμιας από τη δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας. Το να ανακουφιστούν τα νοσοκομεία είναι ένα άλλο θέμα. Το να με παραπέμπουν ή να μην με παραπέμπουν στο νοσοκομείο, ξέρετε, γιατί τα έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές, είναι ένα άλλο θέμα και υπάρχουν ασφαλιστικές δικλείδες. Είναι ακριβώς αυτή την ασφαλιστική δικλείδα να συζητάμε. Διότι αυτό που πρέπει να επιδιώξουμε όλοι μας για να έχουμε ένα αξιόπιστο σύστημα υγείας, θα πρέπει καταρχήν να διαχωρίσουμε την πρωτοβάθμια από τη δευτεροβάθμια.
Και αυτός ο λόγος είναι που πρέπει να γίνει ο διαχωρισμός. Είναι το πρώτο στοιχείο. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί κάποιος που έχει ένα χρόνιο νόσημα να πηγαίνει στην εφημερία και να έχει αυτή τη διαδικασία. Να πηγαίνει στα τακτικά ιατρία χωρίς να ξέρει τι έχει ή χωρίς να ξέρει ο γιατρός που τον υποδέχεται τι έχει. Με αυτή τη λογική λοιπόν, η γνωμάτευση από τον ειδικό γιατρό ή από τον προσωπικό γιατρό για το πρόβλημα που έχει είναι σαφές ότι είναι αναγκαίο και απαραίτητο και σημαντικό για τη λειτουργία και για τη σωστή αντιμετώπιση του συμπολίτη που έχει το πρόβλημα. Κύριε Βαβουρανάκη, δεν θα διαφωνήσω στο ότι ο καθένας από εμάς, όταν έχει ένα ηλεκτρονικό φάκελο και πηγαίνει με αυτόν τον τρόπο που έχει μέσα τα παραπεμπτικά του, που ξέρει ποια είναι τα προβλήματά του, αντιμετωπίζεται πολύ καλύτερα, αντί να ψάχνεται από την αρχή και να μένει ώρες ατέλειωτες μέσα σε ένα ΤΕΠ ενός νοσοκομείου. Νομίζω ότι το ζει πολλοί κόσμος αυτό και είναι ό,τι καλύτερο. Αναφέρομαι όμως σε κάτι άλλο, να μην είναι ο κόφτης από την άλλη. Να μην το βλέπουμε κόφτη. Θα το βλέπουμε σαν μια διαδικασία η οποία πρέπει να υπάρχει. Να σας το πω διαφορετικά. Η σωστή λειτουργία ενός γιατρού και ενός ιατρίου απέναντι στον ασθενή του, στον άνθρωπο που τον εμπιστεύεται, είναι ότι όταν του φεύγει από το ιατρείο για να πάει να κάνει μια εξέταση ή να πάει σε ένα νοσοκομείο, πάντα δίνουμε μια γνωμάτευση. Ακριβώς αυτή η γνωμάτευση θα αποτελεί το εισιτήριο, την είσοδο στο νοσοκομείο. Και αυτό δεν είναι λάθος, είναι σωστό. Και νομίζω ότι γίνεται ουσιαστικά. Μωρέ, σωστό είναι, αρκεί να υπάρχει η πρόληψη. Γιατί δεν κάνει να ξεχνάμε στα χρόνια της κρίσης, και επειδή είσαστε και γιατρός και άνθρωπος, το γνωρίζετε αυτό, κύριε Βαβουρανάκη, και δεν λέω άλλη κουβέντα. Όταν πηγαίνει ο άλλος και είναι πανί με πανί και δεν έχει ούτε το γιατρό να πληρώσει, επιλέγει να πάει και να ταλαιπωρηθεί στο νοσοκομείο, επειδή ξέρει ότι εκεί, εάν θα σταματήσει όσο και να ταλαιπωρηθεί στα επίγοντα περιστατικά, εκεί θα εξεταστεί και εκεί κάποιος θα τον συμβουλεύσει ή θα του δώσει τις πρώτες βοήθειες. Αλλά αυτά, επειδή συνεχίζονται με την οικονομική κρίση, πέρασαμε την πανδημία, φτάσαμε αλλού, τα έχουμε πει τόσες φορές, γι' αυτό έχω αυτή την αγωνία και λέω να μην το πάρουμε διαφορετικά. Είναι μερικά πράγματα που πρέπει να τα λειτουργήσουμε σωστά. Και ξέρετε, αυτό και μέσα στην πανδημία λειτουργήσε. Διότι όπως γνωρίζετε και το έχουμε συζητήσει, ιδιαίτερα στην αρχή της πανδημίας, κάθε συμπολίτη μας που πήγαινε στο νοσοκομείο, στην αρχή υπό τον φόβο του να μην κολλήσει, αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω, το ζήσαμε, βρέθηκε στη διαδρομή να είναι τα πράγματα εντελώς διαφορετικά. Δηλαδή να χρειάζεται παραπεμπτικό γιατρού για να κάνει το τεστ, για να κάνει οτιδήποτε. Καλά, τα όσα γίνανε μέσα στην πανδημία, τα μονοθεματικά νοσοκομεία, με το τι πήγε πίσω και το τι δεν πήγε πίσω, τώρα ανοίξαμε μεγάλη συζήτηση, αλλά μένω στον προσωπικό γιατρό, γιατί δεν θέλω να παρεκκλίνω αυτής της πορείας, για να ξέρει ο καθένας από εμάς τι θα κάνει. Εσείς μπορείτε επίσης, αν είσαστε ο προσωπικός μου γιατρός, όπως το κάνατε μέχρι σήμερα, να μου γράψετε τις εξετάσεις και να πάω και σε άλλες ειδικότητες να κάνω τις εξετάσεις μου. Δεν αλλάζει κάτι πάνω σε αυτό, έτσι? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά, αυτό. Αλλά ξέρετε, να σας πω κάτι, κοιτάξτε, το σωστό θα είναι. Κάθε ένας που έχει το πρόβλημα υγείας, και αυτό είναι το σημαντικό, που περιγράφεται στον νόμο που ψηφίστηκε, ξαναλέω, πριν από ένα μήνα, είναι ότι ο κάθε συμπολίτης μας μπορεί να απευθύνεται απευθείας κάθετα στο γιατρό της ειδικότητάς του, χωρίς να χρειάζεται παρακομπή από τον προσωπικό γιατρό. Για παράδειγμα, αν κάποιος έχει ένα πρόβλημα υγείας που αφορά, ξέρω εγώ, τον οφθαλμίατρο, έχει ένα πρόβλημα με τα μάτια, θα μπορεί να επισκεφτεί τον οφθαλμίατρο χωρίς να χρειάζεται παρακομπή μέσα από το σύστημα αυτό. Εννοώντας με τον νόμο που υπάρχει, που ψηφίστηκε πριν από ένα μήνα. Έτσι. Και αυτό είναι το σημαντικό στοιχείο στη διαδικασία του, να μην υπάρχει η διαδικασία της περιφρούρησης, να το πω έτσι, γιατί με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά παρακολουθείται και αλλάζουν και οι ενδείξεις και αν θέλετε και αντιμετώπιση πολλές. Άρα λοιπόν μέσω του συστήματος θα βλέπουν οι αρμόδιες αρχές ότι εγώ έχω, χωρίς τη δική σας την παραπομπή που είσαστε ο προσωπικός μου γιατρός, ότι έχω επισκεφθεί και ένα οφθαλμίατρο. Με την προϋπόθεση ότι ο γιατρός, που, ο ειδικός γιατρός, θα συμπληρώνει για αυτό στη συγκεκριμένη διαδικασία όπως πρέπει. Μάλιστα. Αυτό που πρέπει να κάνω εγώ τι είναι από τώρα να ρωτήσω, επειδή λένε ότι ξέρετε θα υπάρχει και ένας συγκεκριμένος αριθμός τον οποίο θα πρέπει να έχει στο δικό του πάνω το όνομα, στη δική του ευθύνη, ένας προσωπικός γιατρός και αναφέρονται σε 2.000 άτομα. Πρέπει να ρωτήσω το δικό μου το γιατρό εάν είναι, αν θα είναι και προσωπικός γιατρός, αν θα μπορεί να είναι. Βεβαίως, και η άποψη είναι ξεκάθαρη, ότι ρωτάμε τον προσωπικό μας γιατρό, τον γιατρό της που έχουμε εμπιστοσύνη, τι γίνεται, πώς πρέπει να ενταχθεί, αν θα πρέπει να ενταχθεί. Ούτως ή άλλως, δεν θα αλλάξουν πολλά πράγματα αναφορικά με τον γιατρό της εμπιστοσύνης του καθένα από εμάς, τον προσωπικό γιατρό, γιατί δίδεται η δυνατότητα με τον νόμο που ψηφίστηκε, ξαναλέω,
να είναι μέσα και οι ιδιώτες γιατροί. Τώρα περιμένουμε να δούμε, να δούμε και την καινούργια υπουργική απόφαση τι περιγράφει ακριβώς, για να μπορέσουμε να έχουμε ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες. Φυσικά το σύστημα θα αναπτυχθεί πλήρως από ό,τι φαίνεται μετά την 1η-1η-23, διότι ούτε έχουν καθοριστεί αμοιβίες, ούτε έχουν καθοριστεί ωράριο, ούτε συνθήκες, αν θέλετε, εργασίας των προσωπικών γιατρών, που όπως καταλαβαίνετε θα είναι το κριτικό σημείο για να μπορέσει κανείς να πει πώς θα ενταχθούν και το πόσο λειτουργικό θα είναι το σύστημα. Μάλιστα. Διότι έχετε δει και το ξέρετε και το έχουμε συζητήσει πολλές φορές ότι όλες οι προσπάθειες αυτές που έχουν γίνει μέχρι τώρα έχουν αποτύχει, ακριβώς γιατί ήταν κυρίως δεν λειτουργούσαν προς όφελος του πολίτη, δημιουργούσαν προβλήματα, αν θέλετε, συνοστισμού ή καθυστέρηση στην αντιμετώπιση των προβλημάτων, και αυτό ήταν το κύριο στοιχείο για να μην λειτουργήσουν τα συστήματα αυτά. Ναι, αλλά έτσι όπως μου το λέτε, από 1η-1η του 2023 και αφού έχουν διευκρινιστεί αρκετά θέματα που έχουν να κάνουν και με τις δικές σας τις σχέσεις με το Υπουργείο, να το πω πάρα πολύ απλά, σημαίνει ότι εγώ αν δεν πάω την 1η του Ιούλη να κάνω την εγγραφή μου, δεν θα με πειράξει, δεν θα γίνει τίποτα, όχι, έτσι. Ξεκινάει σύμφωνα με αυτό που γίνεται, ξεκινάει κανείς να χτίζει σιγά σιγά το σύστημα και το ξεκινάει από τώρα. Αυτό είναι η σκέψη προφανώς. Αλλά θέλω να πω ότι όταν δεν ξεκαθαριστεί το σύστημα συνολικά, σαφέστατα δεν θα μπορείς να ξέρεις πόσοι γιατροί είναι μέσα, πώς λειτουργούν και όλο αυτό το σύστημα. Και βεβαίως θα σας πω ότι προβλέπεται μέσα από το νόμο που ψηφίστηκε να υπάρχει συλλογική σύμβαση του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου με τον ΕΟΠΗ και με το Υπουργείο, αρχικά για τις ειδικότητες, στη συνέχεια για τους προσωπικούς γιατρούς, με σκοπό να υπάρχει πλήρη διαφάνεια και πλήρη συμφωνία, θέλετε, στις σχέσεις εργασίας και λειτουργίας των ιατρείων των προσωπικών γιατρών. Και των ειδικών γιατρών. Αλλά αυτό λέτε ότι είναι ακόμα σκέψη, δεν είναι κάτι το οποίο έχει συζητηθεί. Όχι, έχει ψηφιστεί και τρέχει προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά δεν έχει ακόμα τη διαδικασία να υπάρχει μια υπουργική απόφαση ή κάποια, αν θέλετε, ανακοινώσιμη σκέψη προς τα έξω. Ωραία. Ρωτάμε λοιπόν και μιλάμε αρχικά με τον προσωπικό μας το γιατρό, όπως λέτε, την κρατάω αυτή σας την παρότριση, τη συμβουλή, να το πω διαφορετικά. Εάν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε έτσι ή αν θα πρέπει να ψαχτούμε για κάτι διαφορετικό, μέχρι να διευκρινιστούν και όλα τα υπόλοιπα τα οποία εσείς αναφέρατε πριν από λίγο, σε ό,τι έχει να κάνει με τη δική σας τη σχέση, σε ό,τι έχει να κάνει με τα οικονομικά, σε ό,τι έχει να κάνει με χίλια δυο άλλα θέματα, τα οποία εσείς πιστεύετε ως ιατρικός σύλλογος ότι θα πρέπει να διευκρινιστούν με το Υπουργείο. Ναι. Φυσικά, και πρέπει να ληφθούν την υπόψη, τις ξέρετε, τις έχουμε ζητήσει διεξοδικά, και οι προτάσεις του Ιατρικού Συλλόγου για το πώς θα πρέπει να λειτουργήσει μια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Γιατί αν λειτουργούμε πάντα με τον ίδιο τρόπο σκέψης που δημιούργησε τα προβλήματα, τότε δεν θα λύσουμε ποτέ το πρόβλημα που έχουμε μπροστά. Καλά, στην πρόσφατη συνάντηση που είχατε μαζί του, σαν Ιατρικός Σύλλογος Ηρακλείου, δεν βγήκε τίποτα από όλα αυτά τα οποία ζητάτε εσείς από τη δική σας την πλευρά να διευκρινιστούν? Κυρία Βουγγεράκη, ξέρετε ότι σε αυτές τις συναντήσεις καταθέσαμε, και μάλιστα είχαμε και το δελτίο τύπου, καταθέσαμε τις προτάσεις μας για το πώς θα πρέπει να λειτουργήσει το σύστημα υγείας, κυρίως στα νοσοκομεία. Γιατί πρωτομάχημα φροντίδα υγείας το είχαμε καταθέσει πολύ παλαιότερα και είναι σαφείς η θέση μας. Πολλά πράγματα από αυτά που έχουμε εξηγηθεί έχουν ενσωματωθεί στον νόμο. Όμως χρειάζεται να προσθέσουμε και άλλα πράγματα για να έχοντας πάντα στα στόχο την υγεία των συμπολιτών μας. Γιατί ξέρετε, αν το σύστημα υγείας δεν είναι ανθρωποκεντρικό και όχι ασθενοκεντρικό, γι' αυτό λέω, δίνουμε έμφαση στην πρόληψη, τότε κανένα σύστημα δεν θα πετύχει και κανένα σύστημα δεν θα λύσει προβλήματα υγείας των συμπολιτών. Κύριε Βαβουρανάκη, ένα τελευταίο. Γιατί μνημονιακή επιταγή ο προσωπικός γιατρός? Αντιλαμβάνομαι ότι είναι μνημονιακή επιταγή ο προσωπικός γιατρός. Υπήρξε μια μνημονιακή επιταγή παλαιότερα σε αυτή τη διαδρομή και κάποιοι προσπαθούν να βγουν στη διαδικασία. Νομίζω ότι είναι απαραίτητη προϋπόθεση να έχει κανείς ο γιατρός της εμπιστοσύνης του. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι στην Ελλάδα είχαμε πάντα τον γιατρό, τον προσωπικό μας γιατρό, τον γιατρό της εμπιστοσύνης μας, τον γιατρό που παίρναμε τηλέφωνο για το παραμικρό πρόβλημα που είχαμε. Και επιτρέψτε μου να ξαναπώ ότι αυτό αποδείχθηκε περίτρανα στον καιρό της πανδημίας. Με το σύνθημα «Κάλεσε το γιατρό σου», το ζήσαμε και στο Ηράκλειο και στα αστικά κέντρα. Νομίζω ότι παρόλο που δεν υπήρχε ένα οργανωμένο σύστημα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, όλοι οι συμπολίτες μας, ο καθένας από εμάς, σήκωνε το τηλέφωνο στον γιατρό που είχε τις εμπιστοσύνες του και το κατήφθηνε
κατά την άποψή μου και του αποτελέσματος τελικά, αξιόπιστα, αποτελεσματικά και ουσιαστικά. Άρα λοιπόν δεν θα πω ότι αλλάζει πολλά πράγματα και κάθε προσπάθεια που τίνει να αλλάξει ριζικά χωρίς να έχει κάποιο συγκεκριμένο στόχο συνήθως αποτυχάνει και το έχουμε δει 40 χρόνια τώρα που γίνανε προσπάθειες χωρίς λόγο. Αν αυτή η προσπάθεια ακολουθήσει την πεπατημένη, τότε να είστε σίγουροι από τι. Γι' αυτό σας περιέγραψα ποιο είναι το μοντέλο που πρέπει να λειτουργήσει. Άρα λοιπόν εκείνο που πρέπει να κάνουν στους πολίτες μου είναι να συνεχίζουν να απευθύνονται στα κέντρα της εμπιστοσύνης τους και οι αλλαγές να σωματωθούν σιγά σιγά χωρίς να διαταράξει τη σχέση υγείας και τη σχέση εμπιστοσύνης του γιατρού τους και φυσικά της υγείας. Πρώτες κουβέντες. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Βαβουρανάκη. Καλημέρα σας. Καλά, καλή σας μέρα.